τελικά βρήκαμε αυτό το άτομο που θα πάμε να τα πουλήσουμε στη μαύρη αγορά γιατί χρειαζόμαστε χρήματα. Ναι. Έχω βρει 2 κορίτσια για να πάμε να τις απαγάγουμε. Πάλι κάνουμε TikTok. Ναι, και Instagram. Και όλα. Γιατί άνθρωπε μου, γιατί. Μπήκα και σε ένα κανάλι εκεί. Τελικά τώρα ξέρεις που είναι live, μάλλον θα είναι live. Μπες εντάξει. Το δω. Okay. Περίμενε, βγαίνω λίγο έξω γιατί ακούω φωνές. Οκ, πήγαινα. Είμαι και εγώ TikToker. Αλήθεια. Ναι. Πόσους followers έχετε? 150 million. Τόσους λίγους. Δεν με νοιάζει, δεν ασχολούμαι. Τίποτα, μόνο 9 βίντεο τη μέρα. Θέλετε λίγο νερό. Ναι. Ορίστε. Τόσο κούραση. Ορίστε. Εύχομαι να τεραστιστείτε. Εγώ πάντως κουράστηκα τόσο χρόνο. Άντε. Πώς θα καταφέρετε. Άντε, γεια! Αν θέλετε πηγαίνετε λίγο πιο κάτω. Είναι ένα μπακάλι που το έχουμε βάλει. Πω, εσύ διάλεξες τη χοντρή. Ναι. Τη χοντρή. Όπως πάντα. Για να πέσω με το Πάμε! Δεν έχεις γυμναστήρια, άχρηστο. Πω. Ήθελα και εγώ να τα κάνω από κάποτε τα μαλλιά μου πράσινα. Πάμε κάτω. Μπορείς να βάλω extension, τι λες. Ας τις αφήσουμε. Ωραία, πάμε. Συγγνώμη, μην καθίσουμε περισσότερο. πάμε από εδώ. Ναι, και αν σκεφτείτε να αποδράσετε. Ίσως μπορεί να είμαι έξω με κανένα όπλο. Άμα μας ακούτε. Αν μας ακούτε. Μην πας από εκεί. Εγώ πάω από εδώ, εσύ πηγαίνω από εκεί. Ωραία, φεύγω. Από εδώ. Τελικά ήταν σωστό αυτό που έκανα. Ο άλλος είναι ανέστητος που έρχεται, κάθεται και τρώει τα σουβλάκια. Τι ακούστηκε. Ηρεμήστε, δεν θέλω να σας βαρέσω. Δεν θέλω να σας βαρέσω. Απλώς σας παρακαλώ μπείτε. Σας παρακαλώ. Δεν θα σας κάνω κακό, ούτε μία τρίχα από τα μαλλιά σας. Πάμε. Έλα. Έλα. Τι θες. Εγώ πρέπει να πάω τουαλέτα πηγώντας και να φάω. Ωραία, εντάξει. Οκ. Τις έπιασες. Τι είναι. Τι κάνω τώρα αυτή τη στιγμή. Κάμψε. Σ' ακούω στο τηλέφωνο. Ωραία, πρέπει να φύγω, κατουργέμαι. Άντε, bye. Ακίνητες. Άντε τώρα τις πάω να πεις. Μαλός.